Μπορείτε να μαντέψετε σε ποιον εξωτικό προορισμό μπορεί κανείς να πιει φραπέ? Όχι, δεν είμαστε στην Καραϊβική, είμαστε απέναντι από την Αστυπάλαια. Σπηλιές, γαλαζοπράσινα νερά και βουτιές από τα βράχια που δεν θα ξεχάσω ποτέ. Κουνούπα, Κουτσομίτης και η απόκοσμη κόκκινη σπηλιά. Το Αιγαίο στα πιο εξωτικά του. Η μέρα ξεκινάει από το λιμάνι της Αστυπάλαιας. Ένα μικρό σκάφος, λίγοι τυχεροί επιβάτες. Και μπροστά μας το πρώτο εξωτικό στόπ, η Κουνούπα. Και το πλήρωμα σε εύχονται ένα όμορφο ταξίδι. Διαργές, διαρρευτιστά, δεκάτο wishing you a nice trip. Thank you. Καλημέρα, είμαστε στο σκάφος Freedom. Είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε το ταξίδι μας, να ανακαλύψουμε καινούριους προορισμούς και να ταξιδέψουμε παρέα. Να περάσετε όμορφα! Καλώς ήρθατε στην Κουνούπα, το διπλό νησί. Εντελώς εξωτικά, Ναι, Εδώ η θάλασσα έχει δύο πρόσωπα. Η μία πλευρά είναι καταγάλανα ήρεμα νερά, η άλλη πιο απόκοσμη και άγρια. Κάπου στη μέση, μία λωρίδα άμμου που μοιάζει σαν να περνά από τον Παράδεισο στη διπλή εκδοχή του. Όλα λειτουργούν χωρίς ρεύμα. Ενεργειακό αποτύπωμα μηδενικό. Οι επιλογές για να δροσιστείς είναι περιορισμένες, αλλά είναι όλες απολαυστικές. Η Κουνούπα ή η Κουνούπη φιλοξενούν πληθυσμούς από μεσογειακές φώκες του είδους μονάχους-μονάχους, αλλά και χελώνες καρέτα-καρέτα, ρινοδέλφινα και ζωνοδέλφινα, καθώς και πράσινες θαλάσσιες χελώνες. Σε πιο εξωτικό νησί, το μόνο καφέ που μπορείς να πιείς είναι φραπές. Και ελληνικός, γιατί ελλείψη ρεύματος περιορίζεται σε αυτά. Αποτελεί προστατευόμενο βιότοπο, ενταγμένο στο γνωστό ευρωπαϊκό δίκτυο Natura 2000. Έχεις ξανακολυμπήσει σε νερά τόσο διάφανα που βλέπεις και τη σκιά σου στο βυθό? Δεν θα πιστέψεις ότι αυτό το μέρος υπάρχει στην Ελλάδα και μάλιστα λίγα λεπτά από την Αστυπάλαια. Η επόμενη στάση μας ίσως είναι και η πιο αναπάντηχη. Ένα μικροσκοπικό νησάκι με νερά τόσο διάφανα που βλέπεις κάθε πέτρα στο βυθό. Εδώ οι βουτιές δεν είναι απλά βουτιές, είναι σαν να πετάς πάνω από κρίσταλο. Επίσης προστατευόμενος βιότοπος ενταγμένος στο γνωστό ευρωπαϊκό δίκτυο Natura 2000. Το Κουτσομίτι επιπλέον έχει αναγνωριστεί και ως ζώνη ειδικής προστασίας, καθώς εδώ βρίσκουν καταφύγιο σπάνια πτηνά όπως οι μύχοι, οι μαυροπετρίτες και οι αιγαιόγλαροι, οι οποίοι χρησιμοποιούν το νησί ως τόπο αναπαραγωγής.
Αλλά καταφύγιο βρίσκουμε και εμείς και οι φίλοι μας από τον Ιάσονα. Καταφύγιο μοναδικής ομορφιάς, απίστευτης δροσιάς, απαράμιλου κάλους. Ένας πραγματικός παράδεισος. Πόσο πιο τέλεια μπορεί να πάει αυτή η μέρα. Λίγα λεπτά με το σκάφος και φτάνουμε σε κάτι που μοιάζει εξωπραγματικό. Η κόκκινη σπηλιά. Το ηφαιστειακό κόκκινο των βράχων συναντά το γαλαζοπράσινο της θάλασσας και στη μέση μια φυσική τρύπα μέσα στο νερό που σου δίνει την πιο τρελή βουτιά της ζωής σου. Το κολύμπι ανάμεσα στα πανύψηλα βράχια σου προκαλεί δέος. Η αγωνία να φτάσουμε στο στενό πέρασμα και να το περάσουμε είναι μεγάλη. Θα τα καταφέρουμε άραγε. Ο καπετάνιος του Freedom, καταπληκτικός, μας προστάτευσε, μας πήρε με το χέρι του, μας πέρασε μέσα από το στενό πέρασμα σαν στοργικός πατέρας. Το απίστευτο πλήρωμα του Freedom έκανε αυτή τη μέρα να μοιάζει ακόμη πιο ξεχωριστή. Δίπλα μας σε κάθε βήμα για να αισθανόμαστε σιγουριά. Οι εικόνες απερίγραπτες και η αίσθηση μοναδική. Μόνο δέος μπορείς να νιώθεις για αυτές τις ζωγραφιές της φύσης. Μαγευτικά κρυστάλλινα νερά, σπηλιές που κόβουν την ανάσα και βουτιές που δεν θα ξεχάσουμε ποτέ. Κουνούπα, Κουτσομίτης και η απόκοσμη κόκκινη σπηλιά. Το Αιγαίο στα πιο εξωτικά του. Ποιο σποτ θα διάλεγες πρώτο για βουτιά?
3 μικρά κομμάτια παραδείσου, μόλις λίγα λεπτά από την Αστυπάλαια. Αν η Ελλάδα ήταν ταινία, αυτά τα καρέ θα ήταν το τρέιλερ. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε like, subscribe και πάτα το καμπανάκι για να μην χάνεις τα επόμενα ταξίδια μας. Αυτό είναι το απόλυτο island hopping στην Αστυπάλαια. Πανέμορφη Αστυπάλαια, Αστροπαλιά, Σταμβάλαια, Τράπεζα των Θεών, όπως θέλετε πείτε το, πεταλούδα του Αιγαίου. Σας ευχόμαστε καλό καλοκαίρι με υγεία και να περνάτε πάντα όμορφα. Μέχρι το επόμενο ταξίδι, μην ξεχνάτε να χαμογελάτε.